ταραχή που έχω φέρει στο ιερατείο, στο σιωνιστικό κατεστημένο και στο ιεφοβίτικο σύστημα, στο κόκκινο βιβλίο, είναι που βρήκα και έβαλα αυτό που αφαίρεσαν από το κατά Ιωάννη. Τι αφαίρεσαν από το κατά Ιωάννη? Όταν οι Γαλιλαίοι ζητούν στην Ιερουσαλήμ έξω από τα τείχη, ναι, τον Ιησού, και του λέει ο Ανδρέας και ο Φίλιππος, λένε Κύριε, ο Ανδρέας, ναι, κάποιοι Έλληνες ζητούν να σε δουν. Δεν είπε κάποιοι εθνικοί, γιατί οι εθνικοί ήταν οι ειδωλολάτρες, οι Ρωμαίοι. ναι. Ποιοι Έλληνες? Τον διέκοψε ο Ανδρέας τον Κύριο και σταματάει ο Ιησούς και λέει, ελήλθε η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Με το που ήρθαν οι Έλληνες, μετά όμως αφαιρείται από τον Ιωάννη η συνέχεια γιατί οι Έλληνες και μπαίνει κάτι άσχετο. Αν θα το δείτε εκεί, αλήθεια σας λέγω, δεν πέσει ο σπόρος στη γη, και καμία σχέση. Το κομμάτι που έλειπε, γιατί λέει ελήλθε η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου, και συνεχίζει το πραγματικό εδάφιο. Ελλάς γάρ αψευδός ανθρωπογονή, φυτών ουράνιων και βλάστημα θείο, οικρυβωμένων λογισμών αποτίκτουσα, οικειούμενον επιστήμη. Λέει, ελήλθε η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου, διότι η Ελλάδα είναι φυτών ουράνιων, δεν είναι γη, εκρυβωμένων λογισμών αποτίκτουσα, η οποία φυλή, αυτό το ουράνιο φυτό, έχει λογική, έχει λογισμό και οικειοποιείται, κατέχει όλες τις επιστήμες, οικειούμενον επιστήμη, και αληθώς ανθρωπογονή, γεννάει άνθρωπο, δεν γεννάει αποτυχημένες εξελίξεις και πρωτόγονες φυλές και άνθρωπος είναι σύστημα πνευματικό, δεν είναι η υπόσταση φαινομενική. Γι' αυτό και έλεγε ο Ιησούς, εγώ είμαι ο Υιός του ανθρώπου, ο Υιός του Θεού, γιατί κανένας άνθρωπος από εμάς δεν έχει φτάσει στο επίπεδο του ανθρώπου. Μόνον ο Ιησούς όμως μας γνωστοποιεί την καταγωγή μας, εμάς των Ελλήνων, και λέει Ελλάς γάρ αψευδός, δεν σας λέγω ψέματα, ανθρωπογονή, γεννά άνθρωπο, φυτών ουράνιο, οι ρίζες του είναι στον ουρανό, τα κλαριά του κάτω, και βλάστημα θείο, ο βλαστός του είναι θείας καταγωγής, οικρυβωμένο, αποδεδειγμένο, λογισμόν αποτίκτουσα, έχει λογική, οικειούμενον επιστήμη, και κατέχει όλες τις επιστήμες μέσα του, στο DNA του. Άρα αυτό το αφαίρεσαν από τη Σύνοδο και οι πατέρες, για να μην δημιουργηθεί ρατσισμός των άλλων φυλών, αυτό που καλλιεργούν οι Εβραίοι και είμαστε ο εκλεκτός λαός του Θεού, αυτό το αφήνουν και τους ενοχλεί η καταγωγή των Ελλήνων. Δηλαδή να υπάρχει ένας ρατσιστής Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά αυτό που είπε ο Χριστός, μη θα πειράξουμε τους κυρίους λαούς. Ανοησίες, η αλήθεια δεν κρύβεται. Έτσι λοιπόν όλες οι επιστήμες προέρχονται από τους Έλληνες, και οι Έλληνες γνώρισαν τα αστέρια, οι Έλληνες γνώρισαν ο Αρχίτας, ο Αναξαγόρας, ο Πυθαγόρας, το έχω στο βιβλίο μου. Είχε καταγράψει τις τροχές των πλανητών γύρω από τον ήλιο. Οι τροχές των πλανητών βεβαιώθηκαν το 89 με 90 στην NASA, και είδαν ότι έπεσαν ακριβώς όπως ο Πυθαγόρας. Ο Πυθαγόρας που είχε το τηλεσκόπιο για να δει και να μετρήσει
τις ελλειπτικές τροχές των πλανητών γύρω από τον ήλιο. Τι τεχνολογία χρησιμοποιούσαν εκεί την εποχή και να τα βάλουν όλα, ας πούμε, στην ενέργεια από κάτω. Αγαπητοί μου, ναι, μισούνε οι λαοί της γης. Εντάξει, το ξέρουμε. Δεν είναι ότι... Και έχουν πραγματικά σου λέω το εξής, γιατί πάω μιλάνε τα καλύτερα για τους Έλληνες. Όχι τους σημερινούς Έλληνες, αλλά εκείνες εποχές. Άσε με να μιλήσω. Ναι, δεν μπορούν να κάνουν διαφορετικά. Βέβαια δεν μπορούν να κάνουν. Υποταχθεί κάτω από τις επιστήμες των Ελλήνων. Όσο και να σε βρίσουν, όσο και να σε ταπεινώσουν, αυτοί οι άνθρωποι μιλούν, φοράνε ρούχα και τρώνε σε τραπέζια, γιατί διδάσκονται στα πανεπιστήμια την Ελλάδα. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση. Τα κτίρια τους ελληνικά, οι επιστήμες, η ιατρική, τα θέατρα, οι τέχνες, τα πάντα, τα πλάντα. Ελλάδα. Πού να θανατωθεί αυτό? Εμείς δώσαμε πολιτισμό και κάναμε τους ανθρώπους να φέρονται ανθρώπινα. Οι σιωνιστές χρησιμοποιούν μόνο την ύλη, το χρήμα. Με το χρήμα φέρνεις καταστροφή. Καταστρέφεις. Εμείς γεννούμε ανθρώπους διότι τους δημιουργούμε τον λογισμό στα πανεπιστήμια, τη λογική,